κοντά μας έχουμε τον Αλέξανδρο Τζιόλι, τον οποίο τον ευχαριστούμε θερμά που βρίσκεται εδώ. Αλέξανδρο, ήταν η πρώτη ήττα σε αυτή τη σειρά των φιλικών αγώνων. Κάποια πράγματα φυσικά τα οποία θέλατε να δείτε, κάποια πράγματα τα οποία δεν έγιναν. Η δική σου αίσθηση ποια είναι για την απόψινή εμφάνιση της ομάδας του ΠΑΟΚ? Εντάξει, ήταν άλλο ένα φιλικό προετοιμασίας. Πέντε μια υπολογίσιμη ομάδα. Νομίζω ότι είχαμε κάποια καλά στοιχεία στο παιχνίδι μας. Στο πρώτο μήχρονο προηγηθήκαμε με 3-1. Εκεί κάναμε κάποια λάθη, έτσι, κυρίως χαλαρότητας, και σταματήσαμε ουσιαστικά να παίζουμε για λίγο, χαλαρώσαμε και το πληρώσαμε τα γκολ που δεχτήκαμε. Από εκεί και πέρα, όπως είπα, είναι ένα παιχνίδι ακόμα προετοιμασίας. Ο προπονητής βγάζει τα συμπεράσματά του. Τα συνηθισμένα ότι η ομάδα είναι κουρασμένη, νομίζω δεν χρειάζεται να τα πω, είναι τα λογικά που σημαίνουν σε οποιαδήποτε προετοιμασία. Σε μια προετοιμασία δεν χτίζεται μόνο αγωνιστικά μια ομάδα, χτίζεται και σε επίπεδο νοοτροπίας, σε επίπεδο χαρακτήρα γενικότερα. Η απόψινή φορά ήταν η μοναδική στην οποία δεχτήκατε γκολ, βρεθήκατε ισοφαριστήκατε, βρεθήκατε πίσω στο σκορ. Ήταν και αυτό ένα μικρό μάθημα για την ομάδα του ΠΑΟΚ απόψε? Ασφαλώς. Και ακόμα και σίτες η ομάδα δέχεται μαθήματα. Και ο προπονητής επίσης βγάζει τα συμπεράσματά του. Εντάξει, άποψή μου είναι ότι ακόμα και οι ήττες σε κάποια φιλικά προετοιμασίας ίσως κάνουν καλό, ξυπνάνε την ομάδα, είναι σε εγρήγορση, δεν εφησυχάζεται ότι όλα είναι καλά και όλα είναι τέλεια αν κερδίζει κάποια φιλικά προετοιμασίας. Οπότε από οποιοδήποτε άσχημο, ακόμα και από μια ήττα, πρέπει να βλέπουμε τα θετικά. Θέλω να εκμεταλλευτώ την εμπειρία την οποία έχεις από τους πλέον εμπειρούς ποδοσφαιριστές της ομάδας του ΠΑΟΚ και να σε ρωτήσω τι χτίζεται φέτος, τι διαφορές υπάρχουν σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια και πάντα επικαλούμενο στο πρίσμα της δικής σου εμπειρίας, τι αντιλαμβάνεσαι ότι τι προσπάθεια συντελείται φέτος? Κοιτάξτε, νομίζω είναι πασιφανές ότι η ομάδα, αν μη τι άλλο, έχει γνώριμα πρόσωπα, είναι πολλοί παίκτες που ήταν και πέσει εδώ, με καινούριες προσθήκες σχετικά λίγες. Κάτι όχι συνήθες είναι ότι ο προπονητής που τελείωσε την περσινή σεζόν συνεχίζει την επόμενη. Οπότε αυτό είναι ένα από τα θετικά. Ο προπονητής ξέρει τους παίκτες γρήγορα, τους ξέρει ήδη βασικά. Δεν χρειάζεται να χάσει χρόνο στο να τους μάθει ή να γνωρίσει καινούργια πρόσωπα. Από εκεί πέρα, ό,τι και να λέμε, όλα στο χορτάρι θα φανούν στα επίσημα παιχνίδια και γενικά σε όλη τη χρονιά που θα ακολουθήσει, η οποία σίγουρα θα είναι μεγάλη και δύσκολη. Κάτι τελευταίο, σε αυτά τα οποία ανέφερες, τα κρίσιμα και για μένα στοιχεία, τα οποία ανέφερες για το χρόνο, το timing και την παρουσία των προσώπων. Πόσο κέρια και κρίσιμα είναι αυτά, ούτως ώστε ο ΠΑΟΚ να είναι έτοιμος και αν κατά την ταπεινή σου άποψη υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο να είναι έτοιμος στην πρώτη επίσημη αγωνιστική του υποχρέωση, που είναι και ό,τι πιο σημαντικό τη δεδομένη χρονική στιγμή που μιλάμε? Κοιτάξτε, για να λέμε την αλήθεια, νομίζω καμία ομάδα στις 26 Ιουλίου δεν είναι στο πικ της αγωνιστικής κατάστασης. Αυτό νομίζω είναι εύκολο να το καταλάβει οποιοσδήποτε. Από εκεί και πέρα, κοιτάς να είσαι στην καλύτερη δυνατή κατάσταση που μπορείς σε εκείνη τη χρονική περίοδο. Να δείξει η ομάδα, εκτός από την ποιότητα της μέσα στο γήπεδο, κυρίως θέληση και διάθεση και πάθος να εκμεταλλευτεί την ευκαιρία που της δίνεται φέτος. Οπότε τα χαρακτηριστικά νομίζω και αυτά που θα χρειαστεί η ομάδα πέρα από την ποιότητά της και αυτά που θα δείξει αγωνιστικά καθαρά μέσα στο γήπεδο είναι η θέληση και το να δείξει ότι θέλει να εκμεταλλευτεί αυτή την ευκαιρία.